Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα κάνουμε μια πολύ ωραία παρουσίαση. Θα δούμε το Wayne Manor ή αλλιώς η έπαυλη του Bruce Wayne, το σπίτι του Bruce Wayne, το Batcave, όλα μαζί. Batman Command Center λέγονταν αυτό όταν είχε κυκλοφορήσει. Αυτό λοιπόν είναι ένα playset που κυκλοφόρησε η Kenner το 1992 για τη σειρά παιχνιδιών βασισμένα στην ταινία «Ο Batman επιστρέφει». Όπως έχουμε ξανασυζητήσει σε προηγούμενα επεισόδια, η σειρά παιχνιδιών αυτό Ελλάδα δεν είχαν βγει. Και εννοείται αυτό το έχω πάρει από Αμερική, δεν έχει κυκλοφορήσει η Ελλάδα, Ευρώπη δεν ξέρω. Μιλάμε τώρα για ένα εξαιρετικό playset, το οποίο φαίνεται μικρό, ξεδιπλώνει, είναι αρκετά μεγάλο και έχει αρκετά play features μέσα, τα οποία δεν ξέρω αν τα είχαν σκεφτεί οι σχεδιαστές ή όχι. Μπορεί να είμαι και εγώ ίσως που σκέφτομαι παραπάνω από ό,τι θα έπρεπε, αλλά με κάποιο τρόπο ενώσαν κάποια play features, ας το πω, και από τις δύο ταινίες του Batman μέσα εδώ. Και θα δείτε τι εννοώ τώρα σε λιγάκι. Καταρχάς αυτό το mold έχει ξαναχρησιμοποιηθεί άλλες νομίζω 3 φορές. Έχει χρησιμοποιηθεί, πάμε για το πρώτο αρχικό mold είναι αυτό εδώ πέρα, Batman επιστρέφει. Χρησιμοποίησαν το ακριβώς ίδιο mold για το Batman για πάντα, Batman και Robin, το Batman Animated Series επίσης και νομίζω άλλη μια 5η φορά για το New Adventures of Batman and Robin, δεν είμαι σίγουρος. Αυτά τα δείτε στο ίντερνετ, επειδή εννοείται Ελλάδα δεν είχαν βγει ποτέ. Λοιπόν, πρώτη όψη βλέπουμε εδώ πέρα ένα απλό χτυριάκι. Αυτό έχει ψιλοβασιστεί όντως. Είναι επίσημο παιχνίδι της ταινίας Batman επιστρέφει. Εδώ πέρα έχουμε και το πώς φαίνεται στην ταινία. Εννοείται, εντάξει. Μιλάμε το scale είναι πολύ πιο μικρό, έτσι. Και μιλάμε για περίπου το μισό τώρα, έτσι. Βλέπουμε το μισό το σπίτι στην ουσία. Δεν μας το δίνουν ολόκληρο, προς Θεού, έτσι. Αλλά καταλαβαίνετε ότι η έμπνευση για αυτό το κτίριο βγήκε από εδώ πέρα στην ταινία, πώς το βλέπουμε. Λοιπόν, τώρα, αυτό εδώ. Το γυρίζουμε να το δούμε και λίγο πιο αναλυτικά. Βλέπουμε εδώ πέρα έχει και το emblem, το σήμα του Bruce Wayne που λέει Wayne εκεί. Μια πολύ ωραία έτσι λεπτομέρεια. Σαν φίγουρα βγαίνει και στο μπαλκόνι εδώ πέρα ο φίλος μας ο Michael Keaton. Μια χαρά είναι. Εδώ βλέπουμε. Να σας πάω και λίγο πάνω κιόλας, να δείτε και πάνω. Πάνω έχει και παράθυρα, έχει εδώ πέρα μια ταρατσούλα. Παράθυρα, αυτά θα σας τα δείξω τώρα σε λιγάκι. Παίζουν ρόλο όλα αυτά που σας δείχνω. Και εδώ πέρα έχουμε το πίσω μέρος, το οποίο και καλά, όχι και καλά, είναι και καλά, ναι, βάση του πιγκουίνου, ας το πούμε. Γράφει εδώ πέρα Arctic World Sewer, που ήταν και καλά από την ταινία. Εδώ. Και εδώ. Αυτό λόγω χρωμάτων μπορεί να το κάνεις ήταν την ταινία, αλλά σας εξηγήσω. Έχει και άλλο play feature. Αυτό επίσης είχε και έχω μια κούπα εδώ πέρα. Αυτό έχει και επίσης σαν ένα δοχείο, το οποίο μου λείπει εμένα, δεν το έχω. Αλλά σας το δείξω μετά το λόγο. Λοιπόν, ας το ανοίξουμε. Έχει εδώ πέρα ένα κλιπάκι. Να το υψώσουμε λιγάκι πιο πολύ αυτό εδώ. Oops. Έλα. Εν τω μεταξύ σας έχω πει δυσκολεύομαι καμιά φορά, επειδή έχω και την κάμερα τώρα εδώ πέρα μπροστά μου και μου δυσκολεύει το έργο. Αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, θέλει προσοχή αυτό στο άνοιγμα γενικά. Λοιπόν, ανοίγει. Βλέπουμε λοιπόν το scale πόσο μεγάλο είναι. Έχουμε 3 κομμάτια εδώ. Και να το γυρίσουμε. Και έχουμε πάλι εδώ. Οπότε βλέπετε είναι σχετικά μεγάλο. Λοιπόν, εφόσον το ανοίξαμε από αυτή την πλευρά, συζητήσουμε για αυτή την πλευρά τώρα. Εντάξει, εδώ πέρα, ok, έχουμε κλασικά, είπαμε, το μπροστινό σημείο το σπίτι του Bruce Wayne. Θα σας δείξω κάποια πραγματάκια τώρα, κάποια features, τα οποία σας είπα με λίγη φαντασία, κάνεις πολύ ωραίο παιχνίδι εδώ πέρα, έτσι, και για κάποιον που είχε δει και τις ταινίες. Λοιπόν, εδώ πέρα τα πράγματα είναι πάρα πολύ βασικά.
basic, ας το πούμε. Εντάξει, εδώ πέρα προφανώς έχουμε το Batcave. Okay. Πάμε λίγο πιο κοντά να το δούμε. Το Batcave είναι λοιπόν αυτό εδώ πέρα που βλέπετε. Έχει την καρέκλα. Έχουμε την Catwoman Michelle Pfeiffer εκεί πέρα. Danny DeVito. Οθόνες. Αυτό προφανώς εμπνευσμένο και λιγάκι από το νούμερο 1, έτσι. Έχει τα σκαλοπατάκια. Έχει και εδώ πέρα ένα το οποίο βάζεις πράγματα, μάσκες στις μπότες του Wayne κτλ. Και εδώ πέρα, αυτό το είχαμε δει και στο νούμερο 1. Είναι και καλά μπαίνει η στολή του Batman εδώ που άνοιγε η πόρτα να πάει στη στολή. Και κοιτάξτε τι ωραίο πράγμα έχουν κάνει. Αυτό εδώ πέρα απλά παίρνει την φιγούρα του Michael Keaton. Τον βάζει εδώ πέρα μέσα. Θέλουν λίγο τρόπο τώρα αυτά, αλλά με ένα χέρι δεν κάνεις και πολλά. Το κλείνουμε. Καταλάβατε τι θα κάνω τώρα, έτσι. Λοιπόν, και εδώ πέρα πάνω έχει ένα μοχλό. Το μοχλό τον γυρίζουμε. Νομίζω καλά είναι εδώ πέρα, δεν είμαι σίγουρος. Θα το δούμε τώρα. Και ανοίγουμε. Εντάξει, το γύρισα όλο τελείως. Οπ. Και τι έγινε εδώ πέρα, ρε παιδιά? Άλλαξε ρούχα. Και έχουμε τον Batman. Εντάξει, προφανώς ένα πολύ έτσι απλό gimmick. Εντάξει, αυτό εδώ πέρα γυρίζει. Έτσι, και το James Batman, αλλά πολύ ωραίο. Γιατί όχι, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Έχουν κάνει λοιπόν καταρχάς το sculpting είναι καταπληκτικό, έχει τρομερή λεπτομέρεια, αλλά και το βάψιμο κιόλας. Και εδώ πέρα η πόρτα έχει τις βίδες και καλά πάνω. Κάτι πάρα πολύ ωραίο. Εδώ πέρα τώρα έχουμε ένα κλασικό μέρος της σπηλιάς. Θα με συγχωρέσετε και λίγο, παιδιά, επειδή και εδώ πέρα σπίτι είναι, δεν έχουμε και χώρο, έτσι. Και αυτό είναι το μεγαλύτερο σημείο που μπορώ να βρω. Και εδώ πέρα έτσι για να σας φτιάξω, ορίστε. Έχεις και το Batmobile εδώ πέρα. Θεός θα το κάνει να χωρέσει, τέλος πάντων. Και είναι το γκαράζ. Και κάνει έτσι και φεύγει το Batmobile από τη σπηλιά. Και έκλεισε. Λοιπόν, το Burton Mobile βασικά. Ωραίο όλο αυτό. Πάμε τώρα από την άλλη την πλευρά. Που εδώ πέρα μου φαίνεται, τα άλλα που σας έδειξα τώρα ήταν αυτά κάνουν καραμπάν. Εδώ πέρα όμως είναι που ξεκινάει κάπως το ingenuity, μπορώ να πω, των σχεδιαστών. Λοιπόν, καταρχάς έχουμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα έχουμε το πίσω, το μέσα σημείο του σπίτι του Bruce Wayne. Είναι πολύ σκέτο, πάρα πολύ άδειο, δεν έχει τίποτα. Εντάξει, τίποτα. Να βρεις κάτι από το AliExpress, ξέρω εγώ, κάτι custom με επιπλάκια να βάλεις, θα το έχεις εδώ. Και εδώ πέρα είναι προφανώς το πίσω μέρος του garage από το Batcave. Ωραία. Εδώ πέρα έχουμε το ρολόι. Εντάξει, και έχουμε εδώ πέρα κάποιους πίνακες. Έχουμε πίνακες εδώ πέρα. Το ρολόι κλασικά, εντάξει. Κάνεις αυτό εδώ πέρα. Είναι το μυστικό δωμάτιο αυτό και πηγαίνεις μέσα στη σπηλιά. Οπότε αυτό έχουμε ένα κόλπο εκεί πέρα. Μια μυστική είσοδο έχουμε. Πολύ καλό. Για να το κλείσουμε κιόλας εδώ. Παίζουν αυτά πολύ. Μην ξεχνάμε, παιδιά, είναι 30 χρονών και κάτι αυτά. Οπότε, λοιπόν. Βλέποντας τώρα αυτό εδώ πέρα, εγώ παρατήρησα και κάτι άλλο. Καταρχάς, τι έχουν κάνει? Εδώ πέρα έχουμε αυτό εδώ. Λες τώρα τι είναι αυτό εδώ? Θυμόσαστε τη σκηνή που ο Bruce Wayne, ο Michael Keaton είχε κοιμηθεί με την Kim Basinger και είχε ξυπνήσει αυτή και τον βρήκε το βράδυ και κρεμόταν? Είχε πάει και κρεμόταν κάπου από ένα και έκανε γυμναστική, δεν ξέρω τι έκανε. Έχει λοιπόν αυτό εδώ πέρα. Ορίστε εδώ. Και τον έχει και κρέμεται, όπως έκανε και στην ταινία δηλαδή. Και έκανε αυτό εδώ πέρα το πράγμα. Το θυμόσαστε? Αποκλείεται μην το θυμάστε. Ήταν και χαρακτηριστική σκηνή. Εδώ πέρα. Τον έβλεπε και έκανε αυτό εδώ πέρα. Οπότε βάλανε αυτό το πράγμα μέσα. Δεν υπάρχει άλλος λόγος. Πραγματικά. Και το άλλο τώρα.
Καλό, όχι ότι πονώ ότι θα βάζαν και κρεβάτι για τον Bruce Wayne. Ένα άλλο πράγμα που παρατήρησα και το οποίο ήρθε μαζί μας στο πακέτο είναι αυτό εδώ. Αυτό σου έχει κάπου οδηγίες. Έχει εδώ που να το λοκάρεις. Έχει, ορίστε, έχει αυτό το γατζάκι. Μπαίνει ένα γατζάκι εδώ, αν δεν κάνω λάθος. Ωραία. Και μετά έχει ένα άλλο, ωραία, εδώ πέρα κάτω. Λοιπόν, το βλέπω αυτό. Καταρχάς είπαμε ότι εσωτερικά αναπαρεστάνεις και καλά δεν έχεις το σπίτι του Bruce Wayne. Αλλά επίσης, πέρα το ότι είπαμε ότι είχαμε τον gimmick αυτό εδώ πέρα, το οποίο ήταν την κρεβατοκάμαρα που πήγαινε έτσι. Επίσης το μέσα, όχι μόνο σαν σπίτι του Bruce Wayne, μπορεί να το κάνει σαν το Flugenheim Museum. Παρατήρησα λοιπόν ότι οι πόρτες εδώ πέρα μέσα, αυτές τώρα σαν σπίτι κανονικά οι πόρτες, θα πρέπει να ανοίγουν προς τα μέσα, έτσι. Δεν ανοίγουν μόνο προς τα έξω. Και θυμόσαστε τη σκηνή που ο Joker είχε πιάσει την Kim Basinger και την έσωσε ο Batman. Έσπασε από τα τζάμια πάνω. Λοιπόν, κοιτάξτε εδώ πέρα να παράσταση τι κάνεις. Κοιτάξτε εδώ. Τι σκεφτήκανε, τα παρασκέφτομαι εγώ. Έχει τα τζάμια εδώ πέρα πάνω. Αυτό λοιπόν. Έχει τον Batman. Σπάει το τζάμι. Μπαίνει μέσα. Και έχει μετά αυτό εδώ πέρα το πραγματάκι. Καταρχάς τα πίσω. Αυτά μπορεί να κάνει σαν παράσταση ότι είναι κομμάτι του μουσείου αυτό. Επειδή έχει και τους πίνακες. Και σπίτι του Bruce Wayne, αλλά και στο μυαλό τώρα του πιτσιρικά που θα παίξει, του ενήλικα τώρα πλέον, είναι και το μουσείο. Και έχει τη σκηνή από το μουσείο. Ορίστε. Βάζει αυτό στο χέρι, τα πόδια που την είχε πάρει αγκαλιά την Kim Basinger. Ωραία. Και κάνεις μια αναπαράσταση της ταινίας. Τώρα εδώ πέρα. Βλέπετε. Και σπάει τις πόρτες και βγαίνει έξω. Και εκεί πέρα είναι η σκηνή που δείχνει τον Batmobile. Δηλαδή αυτό το σκεφτήκανε. Μου κάνει εντύπωση. Ή το σκέφτομαι πάρα πολύ εγώ, έτσι. Αλλά κάνεις μια αναπαράσταση, πέρα από το ότι έχεις σπίτι του Bruce Wayne, κάνεις μια αναπαράσταση και του μουσείου κιόλας. Που ξεφεύγει από τον Joker και μπαίνει μέσα στο αυτοκίνητο. Δηλαδή αυτό νομίζω. Εντάξει. Τζαμαρίας εδώ πέρα σπάνε και οι δύο. Και μετά επίσης πάμε εδώ. Αυτό να το βγάλουμε λιγάκι. Εδώ πέρα παιδιά, πέρα το ότι έχουμε, σου λέει και καλά, είναι το αρχηγείο του πιγκουίνου. Το καταλαβαίνω λόγω των χρωμάτων. Εντάξει. Ωραία, πιγκουίνος. Τον βάζει εδώ πέρα. Εδώ να βάλουμε και κάνα πιγκουινάκι έτσι εδώ πέρα να κυκλοφορεί. Ωραία, εντάξει. Έχεις και εδώ πέρα ένα πολύ ωραίο play set για τον πιγκουίνο. Έχει και το Arctic Sewer εκεί πέρα. Βάζεις και τα πιγκουινάκια και είσαι κομπλέ. Και είσαι μια χαρά. Οπότε παίζεις και παιχνίδι εδώ πέρα. Μπορείς. Άνετα. Άνετα. Λοιπόν, το άλλο πράγμα, το οποίο εμένα μου λείπει, είναι εδώ πέρα κάτω έχει ένα δοχείο. Οπότε βάζουμε την κούπα μας. Αυτό παιδιά, πέρα εκτός λόγω των χρωμάτων, το κάνεις και σε ένα αρχηγείο του πιγκουίνου. Μπορεί αυτό πολύ εύκολα να το κάνεις και Axis Chemicals, όπως ήταν και στην πρώτη ταινία. Έχουμε λοιπόν τα τοξικά. Παίρνεις εδώ πέρα πράσινη χλαπάτσα, το γεμίζεις. Έχεις τον Batman εδώ πέρα. Και μπορεί να κάνεις, εντάξει, δεν είναι ο Jack Napier ακόμα. Δεν έχει γίνει Joker δηλαδή ακόμα. Και έχει αυτό το πράγμα εδώ παιδιά. Και έχει εδώ πέρα ένα μικρό μοχλό, τώρα δεν ξέρω κατά πόσο θα... Και κάνεις και καλά που κυνηγάει ο Batman τον Jack Napier, τον Jack Nicholson. Και πατάς το κουμπάκι εδώ πέρα. Ναι, δεν έπεσε. Τέλος πάντων. Και κάνεις αυτό και πέφτει μες στα τοξικά, στα χημικά. Και κάνεις μια αναπαράσταση από την πρώτη ταινία με το Axis Chemicals. Δηλαδή αυτό για μένα παιδιά είναι καταπληκτικό. Δεν ξέρω να το σκέφτομαι εγώ ο ίδιος, έτσι. Βλέπουμε και πάλι... Έχει μια πολύ όμορφη λεπτομέρεια όλο εδώ πέρα. Όλο. Ακόμα και εδώ πέρα τα κάγκελα έχουν λεπτομέρεια. Είναι πολύ ωραίο. Και επίσης ένα ακόμα τελευταίο κομμάτι να σας δείξω. Είναι και το σημείο εδώ πέρα πάνω. Εδώ πέρα που σπάνε τα τζάμια. Εδώ αν θέλεις,
όπως έχουμε και στο Batman το νούμερο 2, κάνεις και μια μικρή αναπαράσταση τότε που πάλευε με την Catwoman πάνω στις οροφές. Δηλαδή έχουν βάλει σκηνές με λίγη φαντασία και από τις δύο ταινίες και μπορείς αυτά να τα ενώσεις όλα μαζί. Γενικά είναι ένα εξαιρετικό playset και πάλι παιδιά ζητώ συγγνώμη για την κίνηση της κάμερας, αλλά απλά δεν γίνεται, είναι αρκετά μεγάλο. Αυτό, οπότε δηλαδή πέρα από απλά μια εξωτερική όψη ότι έχεις ένα σπίτι του Bruce Wayne, εντάξει, έχεις τον κακόν εδώ πέρα του πιγκουίνου και το Batcave, έτσι. Έχεις αυτά τα άλλα τα gimmick από τις ταινίες, δηλαδή αυτό το κάνεις και για Axis Chemicals. Εδώ πέρα έχεις τη σκηνή με τον Batman που είναι ανάποδο και εδώ πέρα έχεις το σκηνικό από το μουσείο. Και το κάνεις και σαν σπίτι του Bruce Wayne, δηλαδή εξαιρετικό. Και πάλι σας λέω, δεν ξέρω αν τα παρασκέφτομαι, αλλά νομίζω δεν μπήκαν αυτά που σας έδειξα, δεν μπήκαν τυχαία. Και εδώ πέρα αυτό κλειδώνει. Μπορεί ίσως το βίντεο να μην βγει και 100% όπως ήθελα, αλλά παιδιά λόγω του μεγέθους, ζητώ συγγνώμη. Ένα χέρι έχω τώρα εδώ πέρα μόνο να κρατά την κάμερα και το άλλο να σας το δείχνω, οπότε συγγνώμη και πάλι. Αλλά αυτό εδώ. Αυτό παιδιά το βρίσκεις ακόμα. Δεν είναι τόσο σπάνιο, αλλά είναι δυστυχώς πανάκριβο λόγω και των μεταφορικών και λόγω του ότι πληρώνουμε πλέον και αυτό το κολοτελωναίο. Είναι πρόβλημα. Αυτό μπορεί να το βρεις νομίζω σε καλή κατάσταση από 80 με 120 ευρώ. Αλλά μετά θέλεις άλλα τόσα για τελωνείο και μεταφορικά. Οπότε δεν ξέρω, είναι στην κρίση τη δικιά σας. Για τη συλλογή πάντως αξίζει να το έχεις. Αν είσαι φαν των ταινιών, ειδικά του Barton, έτσι, νομίζω ότι αξίζει. Και είναι ένα καταπληκτικό playset επειδή έχει λίγο απ' όλα. Και είδατε ότι με λίγη φαντασία κάνεις αναπαράσταση διαφόρων σκηνών από τις δύο πρώτες ταινίες. Και όταν μαζευτεί και όλα σαν playset δεν είναι και τόσο μεγάλο. Δηλαδή τώρα μαζεμένο, αυτό είναι ακόμα πιο μικρό και από το Castro Grayskull δηλαδή, όπως είναι μαζεμένο. Και νομίζω είναι πάρα πολύ ωραίο. Οπότε αυτό ήταν για σήμερα παιδιά, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν μπορείτε να το πάρετε σας το προτείνω. Έχεις ένα απόλυτο Ultimate Set Batman του Barton. Επειδή παιδιά όπως και να έχει, αυτό εδώ πέρα στη σημερινή εποχή δεν μπορείτε να βγει ποτέ. Για τις 7 inches φιγούρες, αν βγάλουν ποτέ κάτι τέτοιο, θα κοστίζει κάνα χιλιάρικο. Το οποίο εντάξει, εγώ πιστεύω ότι αυτά είναι απαγορευτικές τιμές εντελώς, έτσι. Ή λόγω μεγέθους δεν θα βγει ποτέ. Ενώ αυτό είμαστε μια χαρά. Είναι και πιο μικρές φιγούρες, τα βάζεις εκεί πέρα σε ένα γραφιάκι, δεν πιάνουν πολύ χώρο και είσαι χαρούμενος. Και έχεις κάτι original γνήσιο των ταινιών εκείνης της εποχής. Αυτά λοιπόν παιδιά για σήμερα, ευχαριστώ και θα τα πούμε.